Καλησπέρα παιδιά. Τελείωσα τον πολυεστέρα, το έχω περάσει. Βλέπετε εδώ. Μετά θα το τρίψω και θα το περάσω μπογιά, gel quad κάπως έτσι λέγεται. Έχω ρίξει πολυουρεθάνη στα στεγανά, στην πλώρη. Από εδώ μου τελείωσε, θα πάρω αύριο και θα ρίξω. Εδώ έχω βάλει τον άξονα της μπαταρίας και το δοκιμάζω. Φοβερή πλεύση και ευστάθεια. Βλέπετε πίσω, αν μπορείτε να δείτε, ότι κάθεται εκεί που πρέπει να κάθεται, δηλαδή εδώ το νερό. Και το δοκιμάζω. Βέβαια οι μπαταρίες είναι ξελιγωμένες, αλλά το βάζω έτσι για να δείτε τι απόνερα κάνει και τι σπρώξιμο έχει. Έχει γίνει φοβερό αρπάδιασμα. Βλέπετε η βάση δεν έχει βίδες και δεν παίζει καθόλου. Το άξονας είπαμε είναι με τα βλεμάν, δεν ζεσταίνει καθόλου, ούτε vibration, έχει τίποτα. Κοιτάξτε εδώ απόνα. Καλά, μιλάμε, η δύναμη που έχει είναι φοβερή. Θα με τραβάει και θα πηγαίνει βόλτα. Το έχω σκεφτεί, θα πάρω ένα βαρκάκι κοντά του τζάμπο, θα το κοτσάρω από πίσω και θα με πηγαίνει μέσα και θα κάνω καθετή. Φοβερό βγήκε. Βγήκε φοβερό. Στη γράμμη να βλέπετε. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Μόλις προχωρήσω θα βγάλω κι άλλο βίντεο να το δείτε. Εντάξει παιδιά, λοιπόν, ευχαριστώ, τα λέμε στο επόμενο.